Σβετλάνα μου Ισέγευνα. Από Πρίσλοφ. Βουλγάρια. Μικρό χωριό. Τώρα μόνο γκέρι. Αφεντικό είναι. Στα αρκίδια μου. Πληρώνει. Αφεντικό είναι. Πληρώνει. Σβετλάνα δεν έχει αφεντικό. Μουνί μόνο εκεί. Ζήτω η Επανάσταση! Ζήτω Στεπάν Κορολόφσκι! Κατέιζαμε βάρκι κύριος Μεντίκ. Μπαίνει ονοτού νοζανέτιμ. Χάιρ, καλματσέμ. Φακάτ. Ράκετ. Daima si pirati efendi. Teşekkürler. Kalacak mısın? Evde serbest de var. Τι είναι αυτό, το κοβάκι, θα πνιγεί. Σε παρακαλώ, μου βάζει λίγο λάδι. Βεβαίως, τι λέτε, χαρά μου. Όχι τόσο πολλά, πιο άγρια αγόρι μου. Μάλιστα. Εκτός αν δεν μπορείς. Με καλό δάσκαλο όλα τα μπορώ. Για να σε δω λίγο καλύτερα. Μισό. Αυτό είναι το καλό μου το προφίλ. Βρε εσύ, είσαι πολύ νόστιμος, το ξέρεις. Έχεις σκεφτεί να κάνεις καριέρα μοντέλο? Μπα, θέλει πολλές άκρες εκεί. Κι εγώ γιατί είμαι εδώ. Για διακοπές. Άμα σε δει ο Σλάνης έτσι καθαρό ημαρσονικό που είσαι, θα σε πάρει κατευθείαν. Το λέτε αλήθεια? Θα σε κάνω μοντέλο, τέλος. Έλα, βάλε μου τώρα λίγο. Κι εμείς γυναίκες ψουφάμε για τις ωραίες και τις σκληροί. Το ομολογείς δηλαδή? Το ομολογώ. Ξέρω πως με θες άρχοντα. Ας ελεύθερο το παλκάρι και σε περιμένω αργότερα με την τζιπάρα σου, στις ελιές. Έχετε κανένα ψηλό? Όχι τρελή ρε Βάλια, τώρα το πες δεν δανείζεις. Πρωτάρα είσαι. Ναι. Καλά, εγώ τότε θα φύγω. Θα έρθει καμιά μαζί? Πήγαινα, θα πάρουμε ταξί. Εγώ θα πάρω τον Μπέκ. Και αυτά είναι τα θέματα που είχαν πέσει τα προηγούμενα χρόνια στο εργατικό δίκαιο. Τα βρήκα και σκέφτηκα ότι θα τα θέλει και ο Άρης και το φωτοτύπησε. Bir yere gidelim, yarın iş başlıyor. Yürü gidelim. Potun burlasın, çıkarmam lazım. Sığan gibiyim. Never knew how much I love you. Never knew how much I care. When you put your arms around me, I get the fever that's too hard to bear. You give me fever. Holy fuck! What is she made out of? Dreams. So heavy. Do we have a deal? Yes, I'll try her out. Let's go, sweetheart.